Τέχνες ασχολούμαι από πολύ μικρή ηλικία, αρχικά με κουμφού, αλλά μεγαλώντας υπήρχαν πολλά κενά και σε μεγαλύτερη ηλικία άρχισα το kickboxing για να έχω την επαφή. Η καριέρα μου είναι μικρή, έχω αρκετούς αγώνες grappling μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Από το 2012 βγήκα τρίτος πανελλήνιος στα 95 κιλά και το 2013 πάλι τρίτος πανελλήνιος στα 85 κιλά. Έχω έναν αγώνα MMA στον οποίο είχα χάσει από διακοπή του γιατρού. Και έχω έναν αγώνα kickboxing και φόρο. Προτιμώ να παίζω σε κλουβί γιατί με εξιτάρει περισσότερο και το νοκάουτ θα ήθελα, αλλά η υποταγή πιστεύω ότι είναι κάτι ταπεινωτικό για τον αντίπαλο και θα την ήθελα πολύ. Η αγαπημένη μου υποταγή είναι ο τριγωνικός μνημός. Δεν νομίζω ότι έχω θυσιάσει κάτι γιατί οτιδήποτε δεν κάνω αυτή τη στιγμή για το άθλημα το κάνω με δική μου επιλογή και γιατί θέλω να είμαι εγώ νικητής του εαυτού μου. Once let me see you leap. Cross that line, why would you wanna catch me? Wrap the palm reflex, I stay ready. Ασχολούμαι με το kickbox. Ασχολούμαι 5,5 χρόνια. Έχω 2 αγώνες με 2 νίκες. Είναι μικρή εμπειρία, αλλά πιστεύω πως μπορώ να τα απεξέλθω και σε έναν τρίτο αγώνα λίγο πιο δυνατό. Η τεχνική και η δύναμη νομίζω πρέπει να συμβαδίζουν στο χώρο του kickboxing. Και πρέπει πάντα να έχουμε τη χρυσή τομή ανάμεσα στα δύο. Κάποιες θυσίες στον ελεύθερο χρόνο φυσικά και υπάρχουν. Είναι σαφώς διαφορετικό μέσα στο κλουβί. Αλλά είναι κάτι που βλέπουμε κάθε μέρα στην προπόνηση πάνω, οπότε δεν με αγχώνει καθόλου. Ασχολούμαι ένα χρόνο και 3 μήνες. Γενικά όλο το κομμάτι είναι δύσκολο. Όλη η προπόνηση είναι σκληρή. Είναι σαν φυλακή. Δεν μπορείς να φας τα σκηνιά, να τραβήξεις, να αλλάξεις. Γενικά είναι κλειστός χώρος. Πολύ πιο διαφορετικό από το ring. Άλλη φάση. Στο Muay Thai ο αγαπημένος μου αθλητής είναι ο θρύλος, ο Μπουακάο. Με τις πολεμικές τέχνες ασχολούμαι 6 χρόνια, 5 χρόνια πάλι και άλλον ένα χρόνο τώρα άρχισα να κάνω MMA. Έχω παίξει έναν ερασιτεχνικό αγώνα και έχασα στα σημεία. Αυτή τη φορά έχω δουλέψει περισσότερο, αρχίζω και τρέχω και προπονούμε πιο σκληρά. Νιώθω πιο σίγουρος κάτω, επειδή όσο να είναι κάνω πάλι. Σε σχέση με το ring αγκρίνεις πιο πολύ, θα ήθελα να νικήσουμε το νοκάουτ. Προτιμώ το νοκάουτ, είναι και πιο θεματικό. Muay Thai, 2 χρόνια. Πολύ προπόνηση, αυστηρό πρόγραμμα, πολύ τρέξιμο, sparring. Δεν έχω πολλούς αγώνες, μόνο ερασιτεχνικούς έχω. Εντάξει, εδώ έχω μάθει να παλεύω σε ring. Χαίρομαι που θα αγωνιστώ σε κλουβί, θα είναι μια καλή εμπειρία. Με εξητάρει λίγο το να βρίσκομαι μέσα σε ένα κλειστό χώρο, περικυκλωμένος από ζυγματόπλευμα και να αγωνίζομαι σε κάτι τελειοποιημένο που είναι το strike, το grappling όλα μαζί. Με τις πολεμικές τέχνες ασχολούμαι περίπου 13 χρόνια, kickbox και επιμαχία. Αρκετά νοκάουτ, ας πούμε, τους αγώνες τόσα χρόνια, αλλά submission δεν μπορώ να πω, δεν έχω εμπειρία. Το δυνατό μου κομμάτι είναι το striking, οπότε θα κοιτάξω να φέρω το παιχνίδι σε εκείνο το σημείο. Το τρίπτυχο, τεχνική, δύναμη και ψυχή είναι το ιδανικότερο. Σίγουρα κρεπάλες και πρωταθλητισμός δεν μπορούν να συμβαδίσουν, οπότε κάτι πρέπει να στηθεί από την προσωπική ζωή. Κάνω 8 μήνες Muay Thai. Είναι πολύ ωραία εμπειρία που μπορείς να αγώνεις πάνω σε κλειδί, αλλά προτιμώ το ring. Το γυμναστήριο που εκπροσωπώ είναι το γυμναστήριο του Μάρκο Μπαρμπάτσι. Το άθλημά μου ασχολούμαι 5 χρόνια. Έχω 10 αγώνες. Κάνεις πιο υγιεινή ζωή, δεν στερείς σε τίποτα. Να είναι και 2 αθλητές σε φόρμα, να κοντραρίσουν. Το Muay Thai ασχολούμαι σχεδόν 4 χρόνια. Έχω 5 ερασιτεχνικούς αγώνες. Πιο μεγάλη μου διάρκεια ήταν το Πανελλήνιο 2012. Αγκαστικά λιγότερες βόλτες, λιγότερα ξενύθια, πιο πολύ πειθαρχία και αφοσίωση στην προπόνηση. Τα συναισθήματα είναι ίδια. Η μάχη είναι η μάχη. Ελπίζω να γίνει ένας καλός αγώνας, δεν έχει σημασία ή το ring ή το κλειδί. Στο Muay Thai Buakaw και στο MMA ο Johnny Bones Jones.
Τρία χρόνια ασχολήθηκα με το καράτε, το παράτησα και τώρα ξανάρχισα 6 μήνες που κάνω MMA. Δεν έχω κάποιο κόλλημα με το κλουβί, με το ring. Το ίδιο πράγμα μου φαίνεται. Γιατί εντάξει, έχω παίξει αρκετά sparring. Απλά είναι το άγχος του πρώτου αγώνα. Αυτό μόνο. Το μόνο που θέλω να κάνω είναι να κερδίσω. Τώρα, πώς θα κερδίσω, το knockout είναι το καλύτερο γιατί είναι πιο θεαματικό. Το submission για μένα είναι πιο τεχνικό. Υστερείς από πολλά, αλλά εντάξει, είναι μια θυσία που την κάνεις για τον εαυτό σου. Καθαρά για τον εαυτό σου, δεν κάνεις κανένα. Χωρίς την τεχνική δεν μπορείς να χρησιμοποιείς τη δύναμή σου. Και χωρίς τη δύναμη δεν μπορείς να εφαρμόσεις τεχνική. Αισθάνομαι πιο σίγουρος στο έδαφος. Judge a book by its cover, that's your worst mistake. Blind by the hate, now it's just too late. Προπονούμε από το 2006, ξεκίνησα πυγμαχία αμέσως μετά από κάποιους μήνες μεταπίδησα στο χώρο του kick. Δούλεψα πάρα πολύ kick, προπόνηση και αγώνες. Και τον τελευταίο 1,5 χρόνο που μένω στη Λαμία, έχω μπει και προπονούμε και στο έδαφος. Αλλά έχω γύρω στους 15 αγώνες kickbox, πυγμαχία και με το τελευταίο έπαιξα και το πρώτο μου παιχνίδι στο Brazilian Jiu-Jitsu το Δεκέμβρη στο τουρνουά Ακρόπολης. Νιώθω πιο άνετο όταν είμαι πάνω, αλλά δεν θα κολλήσω καθόλου να περάσω και στο έδαφος αν χρειαστεί. Το συγκρίνω με τον πρώτο αγώνα γενικότερα που έδωσα πριν από 6 χρόνια περίπου. Πολύ μεγάλος ενθουσιασμός και δημιουργικό άγχος. Κλέβω από όλους τους αθλητές, κάτι μου αρέσει. Από κάποιον που ξεκινάει και παίζει ένα μήνα, μέχρι κάποιον που παίζει 30 χρόνια. Κλέβω. Το κάνω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, οπότε η καθημερινότητά μου έχει δομηθεί πάνω σε αυτό που κάνω. Το σώμα μου μαθαίνει εδώ και 1,5 χρόνο καινούριες κινήσεις, οι οποίες δεν ήταν άγνωστες, γι' αυτό όπως να ρολάρω στο έδαφος με άλλα βαριά παιδιά σαν και εμένα, να συνδυάζω καινούριες κινήσεις, δηλαδή να συνδυάζω κάποιες κινήσεις της μέσης μου με να δίνω συγχρόνως λακτίσματα είτε χτυπήματα. Και είναι πολύ ενθουσιασμένο, γιατί νιώθω ότι σαν ένα μωρό που αρχίζει και που σου λέει πάλι.